της πόλης, η Μόσχας που είναι πιο ακριβή από εδώ. Smile. Όχι, όχι, ναι, θέλω να δω τη βροχή. Το χαμόγελο, το smile που είναι έτσι. Το smile που είναι έτσι στο MSN. Αυτό είναι νησάκι απέναντι. Όχι. Όχι. Από εκεί κατεβήκαν. Για βγάλε εσύ εμάς. Έλα. Απλά κρατά. Πρέπει να έχει φλάσ όμως, Όχι, δεν είναι φωτογραφία, βίντεο είναι. Απλά βγάλε. Τραβάει τώρα αυτό. Ναι, τραβάει. Παιδιά... Στείλουμε χαιρετίσματα από την Αθήνα. Στείλτε. Σωστός. Εγώ στέλνω, ναι, ευχαριστώ τη μαμά μου, τον Ατζέμι. Κρατάνε το Όσκαρ, ξέρεις. Το Όσκαρ στον κύριο. Ο Τζέμι, έλα για μας. Στην προχειρή Αθήνα, δυστυχώς. Ο Τζιμ Κάρι δεν είχε κάνει το τέτοιο. I would like to thank my mom. You love me, you really love me. Από το Όσκαρ. Έχετε το πράσινο. Πώς είναι το βίντεο? Βγάζει... δεν ξέρω, όσο είναι κατά... Ξέρεις τι, το βλέπω αρκετά σκοτεινό όμως από αυτή την πλευρά. Δεν ξέρω αν θα φανεί, ναι. Δηλαδή τη Γιάννα δεν τη βλέπω καθόλου, ρε παιδί μου. Έχει το φως από πίσω που πέφτει και βγαίνει μαύρη. Άρα δεν θα έχω αποδείξεις ότι έτρωγα μαζί της. Ναι. Αλλά έχω αποδείξει ότι έτρωγα μαζί σου γιατί φαίνεσαι. Οπότε έχω μάρτυρα. Όντως. Τώρα. Γιατί? Τώρα όμως φαίνεται. Δες την από στη πάει. Πάει, ναι. 1001 νύχτες στην Τι 1001, 3.000.